έγινε γνωστή μικρά, χαμηλά. Πολύ. Ποιο θες τόσο πολύ. Εγώ λέει σκουπό που κάτω. Δεν μας νοιάζει εμάς, για τη δημαρχία είναι. Σκουπίζουν αυτοί ποτέ. Βάτω να είναι τέρμα κάτω, καλύτερα. Να πατάει τέρμα. Από το νερό μου πάει, να τα πέσουν αυτά. Έγινε και μια ειδική έρευνα παίρνοντας δείγμα από τα δάχτυλά τους, και αυτό γιατί, όπως είπε και ο Σωτήρης, το άτομο που Άμα είναι για 5 πόντους, δεν βάζω πόντια. με στυλό, Βάζω τραβέρτσα. η διαδικασία πίνει ίχνη, Αλλά δεν ρυθμίζεται. όλο αυτό Δεν ρυθμίζεται. Τι να το κάνεις να ρυθμίσεις. Άμα είναι στραβό. Άχεσαι, θα βάλουμε ένα χαρτόνι εκεί, θα έρθει στην ευθεία. Με το βάρος που θα βάλει μέσα αυτοί οι εφημερίδες. Και δεν δουλεύουν τα πορτάκια. Καφέ θέλεις. Βέβαια. Τι, Φρέντο. Αφού είναι καφέ. Δεν πήρε. Φρέντο, εσπρέσο. Εσπρέσο, όχι φρέντο. Φρέντο καπουτσίνο. Φρέντο καπουτσίνο, γλυκό. Αυτό που πίνεις εσύ, πώς λέγεται. Φρέντο καπουτσίνο. Με γάλα και με νεκρίο όμως. Όχι αυτό. Φρέντο εσπρέσο. Και μια σοκολάτα δικό μου. Ζεστό, μεταξύ άλλων και στην απόπειρα ανθρωποκτονία σε βάρος του αστυνομικού, εκρήξεις και ούτω καθεξής. Αυτό είναι ουσιαστικά μια δικογραφία ομπρέλα που θα τους δίνει τη δυνατότητα να ερευνήσουν από εκεί και πέρα κάθε τι που θα προστίθενται ως απάντηση πια από τα κοινωνικά εργαστήρια. Ένα φρέντο εσπρέσο γλυκό και μια σοκολάτα γλυκιά. Ζεστό. Ζεστή σοκολάτα, ζεστή. Κάποια ταύτιση, είτε τα αποτυπώματά τους, αν προκύψουν τα αποτυπώματά τους σε πιστήρια, για παράδειγμα. Γιατί το θέλουν χειρόμενο. Δεν ανοίγει η πόρτα. Θέλω και κάτι άλλο. Έχεις κανένα κομμάτι ξύλο οξιά πάνω. Θέλω μικρά κομμάτια, 5 επί 2,5 και επί 3 ύψος. Υπάρχει μια δεξαμενή. Μικρά κομμάτια. Θα το κάνεις μονοκόμματο. Στις οποίες έχουν εστιάσει οι αστυνομικοί, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι 424 άτομα είναι πάρα πολλά, και αν δεν εστιάσουν σε κάποια συγκεκριμένα πρόσωπα, η διαδικασία αυτή στα εγκληματολογικά εργαστήρια μπορεί να διαρκεί ακόμα και μήνες. Άρα υπάρχει Πόσο το δίνει. Ύψος. Ύψος 3. γνώριμη της ασφάλειας και συγκεκριμένα σου Εδώ. 3. Ξέρεις γιατί το θέλω να το κάνω. Ποδαρικό. 3 επί 3. Όχι, 3 είναι λίγο ρε. Πόσο, 5. 5. Και το άλλο 2,5. Ποιο? Το πάγο. Το φάρδος. Το βάζω ξεπέρα. Μασίφ θα γίνει. Μασίφρε θα γίνει εδώ. Αυτό το θέλω εδώ 2,5. Αφού είναι 3. 3 το ύψος. Ναι. Το θέλω έτσι. 2,5. 3 Ναι. επί 5. Αλλιώτσα. Δηλαδή, αυτό το εδώ. Πάτω το θέλεις. 2,5. Αυτό εδώ, το πάνω. 2,5. Πάνω 2,5, κάτω 2,5. Εντάξει. Αυτό το ύψος 3. 3 επί 3. Αφού λέω 2,5 Σε λέω 2,5. Δεν το καταλαβαίνεις ρε. Το 2,5 τι δουλειά έχει. Το 2,5 θα βιδωθεί εδώ ρε. Ναι ρε. Το 2,5 εδώ. Ναι, πόσο το θέλεις. 2,5 εδώ, κοίτα. Ναι. Εδώ που θα βιδωθεί 2,5. Αυτό θα είναι 3. 3. Και αυτό εδώ 5. Είναι θέμα βούληση, είναι θέμα οδηγίας. Είναι χρόνια 100 φορές που θα γίνουν συσκέψεις για την αντιμετώπιση των χούλιγκαν. Θέλει τι συσκέψεις κάνουν. Θα σου το πω αλλιώς, χωρίς να το πω αυτό. 3 επί 2,5 επί 5. Κλείνουν τους παράνομους συνδέσμους. Οπότε παραδέχονται ότι... Το κατάλαβες τώρα. Δεν το θέλεις τετράγωνο.
Κλείσαμε κάτι. Κλείσαν Για να βάλουμε. Άρα λειτουργούσαν. Να σου πω. Λειτουργούσαν και το επιτρέπαμε. Κοιτάξτε. Για να βάλει βιδές. Για να βάλω 1, 2, 3 βίδες. Στο 5 θα βάλω 3 βίδες. Δεν θέλουμε να ξαφνούμε στα γύρια. Όχι εκεί. Καμία Εντάξει. ΣΚΑΕ, καμία ΣΚΑΕ, πουθενά στον κόσμο δεν συμβαίνει αυτό που συμβαίνει εδώ. Δεν είναι λύση αυτό που λέτε. Δεν είμαστε security των ΠΑΕ και των ΚΑΕ. Να αναλάβουν μόνοι τους τα γήπεδά τους. Εμείς, όπως όλο τον κόσμο, θα πρέπει να είμαστε έξω από τα γήπεδα, να περιφερθούμε την τάξη για αυτούς που πάνε και έρχονται. Αλλά πάμε στο περιστατικό αυτό. Πρέπει, είναι θέμα τιμής, να συλληφθούν οι δράστες. Εγώ δεν είμαι προανακριτική αρχή, να βρουν τον τρόπο.